Σε ένα υπεραστικό λεωφορείο στο Ηράκλειο με προορισμό το Ρέθυμνο εντοπίστηκε χθες το μεσημέρι η δράστηδα 4 υποθέσεων τηλεφωνικής απάτης που διαπράχτηκαν τις τελευταίες ημέρες στην Κρήτη. Πρόκειται για μια 45χρονη ημέδαπη, την οποία συνέλαβαν αστυνομικοί της υποδιεύθυνσης ασφάλειας Ηρακλείου σε συνεργασία με συναδέλφους τους από το Ρέθυμνο. Όπως διαπιστώθηκε από την έρευνα των αστυνομικών, η 45χρονη βρίσκεται πίσω από την τηλεφωνική απάτη με θύμα μια 77χρονη στα Χανιά και πίσω από τρεις ακόμη περιπτώσεις σε Ρέθυμνο, Ηράκλειο και Άγιο Νικόλαο, με την ίδια να παραδέχεται τις πράξεις της. 5 ακόμη απόπειρες τηλεφωνικής απάτης αποδίδονται στην δράστηδα και σε έναν συνεργό της, ο οποίος έπαιζε το ρόλο του γιατρού που ζητούσε χρήματα, δήθεν για να εγχειρήσει συγγενικά πρόσωπα των παθόντων. Και μου λέει: είμαι ο γιατρός από το νοσοκομείο, χειρούργος. Η κόρη σου είναι σε σοβαρή κατάσταση, είναι 5 κομμάτια σπασμένο το πόδι της. Σε λίγο θα έχει πεθάνει, παρά πρέπει να κάνεις ό,τι σου λέω. Λέω: ό,τι μου πεις θα κάνω, και με έπιασε απελπισία. Οι 45χρονοι μαζί με τον συνεργό της ακολουθούσαν συγκεκριμένα βήματα για να πείσουν τα θύματά τους. Ο άγνωστος προς το παρόν δράστης φέρεται να έχει αναλάβει το κομμάτι της τηλεφωνικής επικοινωνίας και η συλληφθήσα μετακινούνταν με υπεραστικό λεωφορείο από νομό σε νομό, παραλαμβάνοντας τα χρήματα. Έβαλα τα λεφτά και τα χρυσαφικά στη τσάντα και κατέβηκα κάτω και ήταν μια κυρία έτσι γεμάτη, καμιά 42 χρονών. Είχε ανοιχτό, το φόρεμά της ήταν ανοιχτό εδώ. Τη δίνω το τσαντάκι, δεν μου μίλησε ιδιαιτέρως. Δεν νοείται να γίνονται τέτοια περιστατικά σε μια μικρή πόλη όπως είναι η πόλη των Χανίων. Και μακάρι να είναι το τελευταίο περιστατικό αυτό που συνέβη στη μητέρα μου. Σε έρευνα των αστυνομικών στην 45χρονη και στο σπίτι που διέμενε, βρέθηκαν και κατασχέθηκαν το χρηματικό ποσό των 3.960 ευρώ, κοσμήματα απροσδιόριστης αξίας και ένα κινητό τηλέφωνο. Τα κατασχεθέντα αποδόθηκαν στις παθούσες, ενώ συνεχίζονται οι έρευνες από την Υποδιεύθυνση Ασφάλειας Ηρακλείου για την ταυτοποίηση και σύλληψη των συνεργών της.